Ωραία χρόνια όμως. Αξέχαστα. Ότι σε παραμελώ κι απίστοκο αποδείξει μόνο σένα αγαπώ. Πήγαινε σε βλέπανε σαν Θεό να μου. Λέγω, ήρθε να μας παίξει με τον ράπο. Ήτανε όμορφο επάγγελμα. Αλλά είχε πολύ φτώχεια. Μας φέρανε αυγά, μας φέρανε ελιές, φασόλια εκεί, να δούνε κινηματογράφο. Και άμα ήταν καμιά μεγάλη οικογένεια, δηλαδή 10 άτομα, φέρναν κοτόπουλο. Πώς το λένε, μηχανή αγάπη μου, να την αγκαλιάσω.